Καλώς ήρθατε στο χαλαρό μέρος του Urix. Fun fact της ημέρας. Μπορώ να σηκώσω 300 κιλά. Εντάξει, το πιάσαμε. Είσαι What? δυνατός. Δεν μας ενδιαφέρει. Ναι, δεν έχει σημασία. Δεν είναι όσο δυνατός εγώ. Μου κάνεις πλάκα. Μπορώ να σκοτώσω άτομα μίλια μακριά. Εσύ κάνεις αυτό το ηλίθιο περπάτημα λες και είναι ένα edit. Ω, ναι. Εσείς ούτε καν έχετε τους δικούς σας συνεργάτες. Τουλάχιστον έχω πολλούς από εσένα. Τουλάχιστον εμένα με ακούνε όταν τους καλώ. Τουλάχιστον οι κλόνοι μου ξέρουν να κυνηγάνε άτομα. Εσείς περπατάτε σιγά επειδή κρατάτε ένα μεγάλο κουτί πίτσας. Πολύ βαρετό. Μήπως δεν σας αποδείξω πόσο γρήγοροι είναι απέναντι στους δικούς σου? Ώστε, θέλεις αγώνα, Ας αγωνιστούμε, Πόζο. Λοιπόν, όλοι συμφωνούμε ότι είσαι το χειρότερο τέρας εδώ, έτσι. Επειδή έχω τα περισσότερα skills. Συνέχισε να ονειρεύεσαι. Τουλάχιστον τα hitbox μου δεν είναι τόσο μεγάλο όσο η μάνα μου. Χαλάρωσε μαλάκα μπρο, εσύ κάθεσαι εκεί Ωραία, μετράω από το 3. Θα διατάξουμε τους κλόνους μας να αρχίσουν να τρέχουν σε αυτό το σημείο μέχρι τη γραμμή που ετοίμασα εκεί κάτω. Οκιτόκι λοιπόν, ξέρετε τι ώρα είναι παιδιά? Είδες τι εννοώ? Αχ, Θεέ μου, σκάσε! Ωραία, 3, 2, 1, πάμε! Είδες, στο είπα ότι η κλόνη μου είναι καλύτερη. Γι' αυτό εγώ λέω στην MON ότι είμαι ο καλύτερος. Μου, αυτό ήταν πολύ κλισέ. Όχι, αυτό σε τσατίζει. Θα σε γεμίσω με πολύ δηλητήριο που το αίμα σου θα μοιάζει με πόνη από χωριό. Πόνι από χωριό. Αυτή η σειρά είναι άθλια. Όχι σαν εσένα όμως. Πολύ σπαστικός. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται η αστεία αστυνομία ήρθε. Και έχω εισιτήριο για σένα, φιλαράκι. Παλεύουμε. Δες, είναι ο μπαμπάς σου. Μπαμπά! γι' αυτό με επηρεάζουν και αυτά τα... Όχι αυτός ο τύπος πάλι. Μην ανησυχείς, το έχω. Φιλαράκι, θέλεις να ρίξεις χέρια? Εννοώ χέρι. Να ρίξεις χέρι. Θέλεις να ρίξεις χέρι? Εσύ σοβαρά νομίζεις ότι εγώ, ο Σετλένσκι, ένα από τους καλύτερους ξυφομάχους σε όλη τη Ρομπλόξια, νικητής του... κάτσε, περίμενε. Σκατά. Με 153 μπλόξι βραβεία. Μην το ψάξετε αυτό. Δημιουργός του LOL Group. Θα εγκαταλείψει από εσένα έναν μικρό hacker. Λοιπόν, μάντεψε ρε χλωμό, μουσταρδοτέρας. Χαμιό